Πετύχαμε μεγάλες χρηματοδοτήσεις για έργα ίδρευσης. Λύσαμε οριστικά προβλήματα υδροδότησης σε πολλές περιοχές. Εγκαταστήσαμε 3 μονάδες αφαλάτωσης και χρηματοδοτήσαμε επιπλέον 3. Αυτοματοποιήσαμε το δίκτυο ίδρευσης και την έκδοση λογαριασμών. Ολοκληρώσαμε νέες γεωτρήσεις και κατασκευάσαμε δεκάδες χιλιόμετρα νέων δικτύων. Αποκαθιστούμε τις βλάβες άμεσα σε συνεργασία με τον ιδιωτικό τομέα. Προγραμματίζουμε νέα έργα υδροδότησης σε όλο το νησί. Απέναντι στην ισοπαίδωση και τον μηδενισμό, απαντάμε με το έργο μας. Έργο που όλοι οι πολίτες των Κηθείρων και των Αντικηθείρων βλέπουν και βιώνουν εδώ και 9,5 χρόνια. Προφανώς δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα. Δεσμευόμαστε όμως ότι και στην επόμενη θητεία μας θα συνεχίσουμε τα έργα και για τα Κήθειρα και για τα Αντικήθειρα. Σας ζητώ ισχυρή εντολή προκειμένου να συνεχιστεί η αναπτυξιακή πορεία στον τόπο μας. Στις 8 Οκτωβρίου δεν υπάρχουν διλήμματα. Συνεχίζουμε σταθερά και δυναμικά μπροστά με δήμαρχο τον Στράτο Χαρχαλάκη, τον δήμαρχο των έργων και της προοπτικής. Στις 8 Οκτωβρίου ψηφίζουμε Στράτο Χαρχαλάκη για να συνεχιστούν τα έργα στον τόπο μας.